Ντορμαδάκια. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Είναι μια απολαυστική σατυρική εκπομπή, το The Satira Show. Πρεμιέρα σήμερα, γι' αυτό είπα να βάλω τα καλά μου. 5η, 12 του Φεβρουαρίου, μπήκε κιόλας ο Φλεβάρης. Ο Φλεβάρης και αν φλεβήσει, καλοκαίρι θα μιλήσει. Θα μιλήσει εγώ. Ως γνωστό. Είναι το The Satira Show και ξεκινάμε σήμερα δυναμικά. Από εδώ και πέρα, κάθε Πέμπτη στις 10 συντονιζόμαστε στο Valor Comedy. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, γιατί δεν έχετε κάνει, κάντε το επιτόπου, μην το ξεχάσετε μετά. Πατήστε και το καμπανό αυτό. Το καμπανάκι που κάνει την για τις ειδοποιήσεις. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο καλό σας παρακαλούμε, χωρίς βρισιές. Κάντε ό,τι θέλετε, απαντάμε εμείς όλα. Κάντε ένα σχόλιο, ένα like, ένα comment. Πώς λέγεται το comment, είναι το σχόλιο, έτσι δεν είναι. 5η 12 Φεβρουαρίου σήμερα και κάθε Πέμπτη ζωντανά στο Valor Comedy θα ανοίγουμε τον ασκό της επικαιρότητας και θα βγάζουμε από μέσα όλη την επικαιρότητα και τη σαπίλα της. Τα αστεία θέματα, τα σοβαρά θέματα, όλα περνάνε από τα χέρια μας και τη σατυρά μας. Εκτός από 5η Φεβρουαρίου, σήμερα είναι και τσικνοπέμπτη. Τσικνοπέμπτη, ωραία τσικνοπέμπτη. Ψήνουμε όλοι, μυρίζει παντού τσίκνα, τα σουβλατζίδικα τα πιστοπολία είναι τίγκα στον κόσμο, πολιτικοί τρώνε, ψήνουν, αλλά ένα κόμμα που ξέρει καλύτερα από τσικνοπέμπτη και τσίκνα και ψήσιμο είναι το Κουκουέ. Το Κουκουέ γιατί διοργανώνει και το φεστιβάλ της ΚΝΕ. Αν και μεταξύ μας, με τέτοια τσίκνα που υπάρχει εκεί πέρα δεν έπρεπε να λέγεται φεστιβάλ της ΚΝΕ, αλλά φεστιβάλ τσίκνε. Για να πούμε και χιούμορ. Πάμε όμως να δούμε τι έχει ο ασκός της επικαιρότητας σήμερα. Για πάμε να δούμε τι θα σχολιάσουμε σήμερα. Η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, μέσω νεότερης ανακοίνωσης που εξέδωσε, μίλησε για μαζική παρεμβολή σε όλες σχεδόν τις συχνότητες του FIR Αθηνών πρωτοφανούς διάστασης. Ασθενείς σε θαλαμοκλινική στο νοσοκομείο του Ρίου βιντεοσκοπεί τον καθημερινό φτερωτό επισκέπτη. Λοιπόν, τώρα μην πάμε στα θύματα του κομμουνισμού. Ποια θύματα, πάλι του κομμουνισμού. Καλώς για να πάει να νοικιάσει ένα σπίτι όταν παίρνει 8 εκατοστάρικα μου. Τζάμπα πέφτει. Ο Κάλιο κάνει. Και έχει πεθάνει χρόνια. Το τζάμπα δεν υπάρχει και όλοι θέλαμε το τζάμπα. Ντου του Ρουβίκονα σε σούπερ μάρκετ. Ο Ρουβίκονας μέλει του Ρουβίκονα. Μάλλον όχι ο Ρουβίκονα. Μπούκαναν σε σούπερ μάρκετ και πέταξαν χαρτιά και ποδοπάτησαν τα μπισκότα Βιολάντα. Αν σας άρεσαν τα μπισκότα Βιολάντα, βλέποντας τους Ρουβίκονες να τα πατάνε, σίγουρα δεν θα σας αρέσουν. Ο Ρουβίκονας όμως, σαν ένδειξη διαμαρτυρίας, σκέφτηκε τι να πάμε στα γραφεία ή στο εργοστάσιο. Πάμε στα σούπερ μάρκετ να τα σπάσουμε. Μην το κατηγορούμε, όχι, πήγαν στα γραφεία, αλλά πήγαν σε λάθος γραφεία κι αυτοί. Μπερδευτήκαν. Μπερδευτήκαν οι άνθρωποι. Δεν με πιστεύετε. Το λέει το σχετικό βίντεο. Τι να κάνουμε τώρα, δεν γίνονται λάθη. Οι άλλοι το 2019 που μπερδεύτηκαν και αντί για το Υπουργείο Εργασίας πήγαν σε ένα άλλο Υπουργείο. Συμβαίνουν τέτοια λάθη. Και στις καλύτερες χώρες. Αυτά. Για περισσότερες ειδήσεις σε λίγο. Τι έγινε, ρε? Άσε μαλάκα, δεν ξέρω τι να κάνω εδώ μέσα. Βάρεθηκα. Θέλω να βγω έξω, να ανοιχτώ στην πολιτική, να κάνω κόμμα. Και πώς θα το ονομάσεις? Κόμμα των φυλακισμένων. Ξέρω κι εγώ. Οι άλλοι πώς το ονομάζουν. Εδώ όσοι είναι στη φυλακή ονειρεύονται να κάνουν κόμμα. Χρυσαυγίτες, σόρες, της ώρας. Όλοι. Όλοι οι κλιματίες ονειρεύονται να κάνουν κόμμα. Πιάνει μαλακία. Ότι ο κόσμος θα ψηφίζει αυτά τα κόμματα. Ναι, εντάξει, σου λέει με τη σαπίλα που υπάρχει εκεί έξω, πώς θα είναι καλύτερο. Τόσα πουλά, τόσα χρόνια τα ίδια κόμματα. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΟΕ, ΣΥΡΙΖΑ. Βάρεθ. Τους κάνουν και κάτι καινούργια νέες αριστερές. Νίκη, Φωνή Λογικής, Κωνσταντοπούλου Πλεύσης Ελευθερίας. Πάλι τα ίδια σκαντάνια. Α, έσκασε τώρα καινούργιο. Το κόμμα της Καριστιανού λέει. Αυτό τι είναι αυτό. Πάμε να το ψηφίσουμε αυτό. Ξέρω εγώ. Καινούργιο κόμμα. Βγαίνει, λέει για κόμμα. Μαστάζει κόμμα. Μετά βγαίνει όμως και λέει για τις αμβλώσεις. Άκουσε τι. Να μην κάνουν λέει γυναίκες αμβλώσεις διότι για το έβρε είναι κακό. Άσε να κάνουν ό,τι θέλουν. Βγαίνει και η εκκλησία μετά και υπερασπίζεται δεν την Καριστιανού. Της λέει ναι, δίκιο. Ναι, βέβαια. αλλά ο παπάς δεν μένει έγκυος για να ξέρει. Καλά τα λέει παπά, να μην είναι έγκυος. Άμα ο άλλος ανατσιός βγήκε να κράξει το Δαρβίνο αυτός ρε. Να πει ότι η θεωρία του Δαρβίνου δεν στέκει. Αλλά στέκει η θεωρία του Αδάμ και της Εύα. Που έφαγε το μήλο. Το μήλο έφταιγε. Το μήλο έφταιγε. Σε λίγο θα μας που τρώει ένα γκούρι τώρα, δεν το πειράζει. Εξυγχρονιστήκαμε. Αυτό Το μήλο, εντάξει.
Διακόπτουμε το πρόγραμμά σας, κυρίες και κύριοι. Σιγά το πρόγραμμα εμάς. Βλέπατε τη φάτσα μας, τη σκατόβατσά μας, τη βλέπετε και τώρα, δεν πειράζει. Διακόπτουμε το πρόγραμμά σας για να σας τη σπάσουμε. Όχι, απλά θέλουμε να σας πούμε μια είδηση. Ο Γιάννης Βαρουφάκης, γνωστός και ως Γιάννης Μενανή, που τα έκανε μου, δεν το λέμε. Ο Γιάννης Βαρουφάκης σε δήλωσή του δήλωσε ότι έχει πάρει κάποτε κάποια έκσταση. Θέλετε να το δούμε το βίντεο. Για δείξε σε παρακαλώ το σχετικό βίντεο. Έχω πάρει έκσταση μία φορά και ήταν καταπληκτική εμπειρία μέχρι τη μεθεπόμενη μέρα. Είχα μια ημικρανία απίστευτη και δεν ξέρω να ποτέ. Ο ίδιος το δήλωσε. Ο Βαρουφάκης λοιπόν παίρνει κάποια έκσταση. Έκσταση! Έκστανο! Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, ban, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, ban, que tumban, que για νεότερες ειδήσεις θα διακόψουμε ξανά το πρόγραμμα σας με πολύ έκτακτο. tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Ecstasy, Ekstano. Η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, μέσω νεότερης ανακοίνωσης που εξέδωσε, μίλησε για μαζική παρεμβολή σε όλες σχεδόν τις συχνότητες του FIR Αθηνών πρωτοφανούς διάστασης. Το χαρακτηρίζει δε πρωτοφανές περιστατικό ως προς τη μαζικότητα, τη γεωγραφική του έκταση και τη χρονική του επιμονή. Η υπηρεσία αντιμετώπισε μαζική παρεμβολή σχεδόν σε όλες τις συχνότητες που εξυπηρετούν το FIR Αθηνών, ενώ ταυτόχρονα παρουσιάστηκε πτώση των γραμμών Hellas.com καθώς και των τηλεφωνικών γραμμών επιχειρησιακής επικοινωνίας. Μπαίνουν και ραδιοφωνικές συχνότητες, επικοινωνείτε με ένα αεροσκάφος και ξαφνικά ακούτε κολοκυθάρα στα Σοπούλια, ας πούμε, τα παιδιά της αλλαγής στο Sky. Ναι, ακούμε, μας λένε οι χειριστές ότι ακούνε μουσική κλπ. Αυτά δεν συμβαίνουν σε σοβαρές χώρες, όπως καταλαβαίνω. Πίεση 123β προς κέντρο ελέγχου. Ζητώ άδεια απογείωσης με προορισμό τη Θεσσαλονίκη. Επανέλαβε πτήση 123β. Λέω, ζητώ άδεια απογείωσης για την πτήση προς Θεσσαλονίκη. Δεν ακούμε καλά, επανέλαβε παρακαλώ. Δεν σας ακούω, κάτι παραμβάνετε. Πάει και αδιανούδυνα, τα. Πάω πολύ μεγάλο μεγάλο. Επανέλαβε πτήση 123β, κέντρο ελέγχου. Τι σου παρακαλώ, πάλι που ζητήσεις χαχτές. Ας αυτά και τελειώνε, γιατί πρέπει να απογειωθεί το αεροπλάνο. Πτήση 123β, ακούει. Δεν ακούω το πλούταρκο πίσω το ραντάρ ελέγχου, ακούει. Έχουμε πρόβλημα με τη ραδιοσυχνότητα. Τι κάνατε πάλι, ρε. Δεν μπορώ να συνεννοηθώ και θέλει να φύγει. Πάλι τσόντες βλέπατε αυτές οι κόλλες όλο το σύστημα και δεν μπορώ να επικοινωνήσω τώρα. Περίμενε. Πτήση 123β, ακούει. 64-66. Κάνει παρεμβολές, ακούω ένα μάτς. Ζήσεις. 7-6. Ποιος. Βάλ το αγόρι μου. Αυτός, 1-0. Αυτό το άκουσα καλά. Έχουμε πρόβλημα με τις ραδιοσυχνότητες. Παρεμβαίνονται μουσικές. Παρεμβάλλονται μουσικές. Δεν σας ακούω αργυρό τώρα. Ακούτε. Πτήση 123β. Προς κέντρο. Για ένα δευτερόλεπτο σ' άκουσα. Προς κέντρο ελέγχου. Ζητώ άδεια για απογείωση. Αρνητικό. Θετικό. Ωραία, ξεκινάω απογείωση. Όχι, δεν ξεκινάς. Ανοίξτε την πύλη. Για απογείωση, πτήση 123β. Πτήση 123β προς κέντρο ελέγχου. Ο διάδρομος 34 για κάποιο λόγο είναι κλειστός. Ζητώ άδεια να ανοίξω ο διάδρομος 34 για να απογειωθεί η πτήση 123β με προορισμό τη Θεσσαλονίκη. Ζητώ άδεια για να ανοίξει ο διάδρομος 34. Δώστε μου ένα λεπτό να επικοινωνήσω. Δεν σας ακούω, παρεμβάνονται μουσικές. Δώστε μου ένα λεπτό να σας ακούσω. Δεν σας άκουσα καθαρά, δεν σας άκουσα, επανέλαβε. Κέντρο ελέγχου, επανέλαβε. Μισό λεπτό. Δεν ακούω καθαρά, επανέλαβε. Υπάρχει πρόβλημα σε αυτόν τον αεροδιάδρομο. Να απογειωθώ σε αυτόν τον αεροδιάδρομο. Όχι, έχει πρόβλημα. Θα πάτε στο 36. Αγαπητοί επιβάτες, σας ομιλεί ο κυβερνήτης της πτήσης 123β με προορισμό τη Θεσσαλονίκη. Θα έχουμε καθυστέρηση διότι υπάρχει πρόβλημα στο κέντρο ελέγχου. Επαναλαμβάνω, θα έχουμε καθυστέρηση διότι υπάρχει πρόβλημα στο κέντρο ελέγχου. Over. Πτήση 123β προς κέντρο ελέγχου. Ζητώ άδεια απογείωσης αυτή τη στιγμή. Οι επιβάτες είναι κουρασμένοι και θέλουν να ταξιδέψουν. Επαναλαμβάνω, οι επιβάτες είναι κουρασμένοι και θέλουν να μέσα να ταξιδέψουν. Επαναλαμβάνω, δεν γίνεται, είναι κλειστός ο αεροδιάδρομος. Θα πάτε στο 36. Θα πάτε. Πτήση 123β δεν ακούει καθαρά, επανέλαβε. Δεν θα πάτε από αυτόν τον αεροδιάδρομο, θα περάσει 136. Δεν με άκουσα, επαναλάβαμε. Θα πάτε από το 36. Και για να τι έβαλε. Πτήση 123β προς κέντρο ελέγχου. Δεν σας ακούω καθαρά. Ωραία, δεν θα πάτε από αυτόν τον διάδρομο, θα πάτε στο 36. Σας έχασα τελείως τώρα, δεν σας ακούω καθόλου. Θα πάτε στο 36, στο 36. Δεν ακούω τίποτα τώρα. Έχουμε πρόβλημα στο 42, έχουμε πρόβλημα, θα πάτε στο 36. Πάμε στο σήμα του τελείως, δεν ακούω. Κέντρο ελέγχου, ακούει. Πάμε σε τέλος στο σήμα του, δεν έχω καθόλου.
Στα αρχίδια μας και εμάς πετάς ή δεν πετάς. Θα σε πετάξω εγώ. Ξεκινάω. Δεν ξέρω αν μ' ακούτε. Κέντρο ελέγχου, μ' ακούει. Πτήση 123β. Δεν ακούω τίποτα, ξεκινάω την απογείωση. Τι έκανε αυτός ρε. Αυτός πήγε από το 42 πέρα από το 36. Και απογειώθηκε ο μαλάκας. Απογειώθηκε ο μαλάκας ρε. Τι. Απογειώνεται, δεν του έχω δώσει την άδεια. Κέντρο, τι κέντρο ρε, εγώ είμαι το κέντρο. Πτήση 123β, ακούει. Πτήση 123β τώρα, ακούει καθαρά. Ωραία, τι δουλειά έφυγες. Γιατί έφυγες. Είπαμε από το 36, όχι από το 42. Πτήση 123β έχει απογειωθεί αυτή τη στιγμή. Σας είπα να απογειωθείτε. Δεν σας ακούω καθαρά, με καταλάβετε. Σας είπα να απογειωθείτε από το 42. Από το 35 έπρεπε. Ποιος? Αυτός, ένα, 2-0. Άμα πια. Στον διάδρομο 2-0. Όχι. Επανέλαβε, κέντρο, επανέλαβε. Κυβερνήτης της πτήσης 123β με προορισμό τη Θεσσαλονίκη. Ξέρει κανείς από εσάς να πιλωτάρει, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε απογειωθεί και βρισκόμαστε στα 35 πόδια ανατολικά και αυτή τη στιγμή δεν ξέρω τι να κάνω, διότι έχω χάσει κάθε επικοινωνία με το κέντρο ελέγχου. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν υπάρχει εξωτηρία, εγώ την κάνω. Παίρνω και το αλεξίπτωτο. Όπου φύγει, φύγει! Όχι γαμ***! Το δεν ήταν το αλεξίπτωτο, ήταν το sleeping bag! Χαμός στα νοσοκομεία σε όλη τη χώρα. Τα δημόσια νοσοκομεία είναι γνωστό πως δεν λειτουργούν σωστά. Δεν λειτουργούν σωστά, αλλά έχει τον Άδωνη να σου λέει τι πράγμα λέτε κύριε Άδωνη. Η Ελλάδα είναι ζάχαρη. Πολύ ωραία τα λέτε κύριε Άδωνη, μόνο που εμείς βλέπουμε εικόνες σαν και αυτή. Δείτε εδώ τι λέει αυτό το βίντεο. Ασθενής σε θαλαμοκλινική στο νοσοκομείο του Ρίου βιντεοσκοπεί τον καθημερινό φτερωτό επισκέπτη. Περιστέρια κυκλοφορούν ανενόχλητα ανάμεσα στα κρεβάτια των νοσηλευομένων και σε κάποιες περιπτώσεις τρώνε ακόμη και από το πιάτο τους. Αλλά πάλι αναζητούν ψίχουλα που έχουν πέσει στο έδαφος. Περιστέρια τρώνε μαζί με τους ασθενείς. Εντάξει, μήπως είναι το Άγιο Πνεύμα που ήρθε να πάρει τους ασθενείς, ξέρω εγώ τίποτα σε μορφή περιστεριού. Διότι μόνο έτσι εξηγείται τα νοσοκομεία να έχουν περιστέρια. Περιστέρια μέσα στα νοσοκομεία. Και όχι μόνο αυτό, ακούσαμε και για κατσαρίδες, για αράχνες, για ηλιακό που έπεσε, που το πάντα αυτό. Δείτε εικόνες, δείξε κι άλλες εικόνες παρακαλώ από τα νοσοκομεία. Αλλά ο Άδωνης τι μας ξαναλέει παρακαλώ πολύ? Η Ελλάδα είναι ζάχαρη. Σε ευχαριστούμε πολύ Άδωνη. Τα νοσοκομεία της χώρας λειτουργούν μια χαρά. Γι' αυτό και οι γιατροί και όλοι τον υποδέχονται τον Άδωνη κάπως έτσι. Τον οργανισμό του νοσοκομείου ήταν έτοιμοι. Δεν λειτουργεί ο μαστογράφος. Ένα μήνα λειτουργήσαμε χωρίς προσωπικό. Βλέπετε, ούτε ένας δεν πήρε το μελομακάρονι που του έδωσε ο Άδωνης, ο Γεωργιάδης. Γιατί κύριε Άδωνη, δεν σας υπάρχουν γιατροί, αλλά ο ιδιωτικός τομέας Μενουδού θα πάει μπροστά. Αν δεν έχετε λεφτά να πάτε σε ιδιωτικό νοσοκομείο, απλά πεθάνετε. Αυτό μας λέει. Με λιγάκι. Αυτά. Για νεότερες ειδήσεις θα σας ειδοποιήσουμε. Και βλέπει ο φουργός κρύφτο που χορεύονται τα κίνητα εδώ μέσα, το ξέχασες. Δεν ξέρει κανένας ότι το έχεις τα κρυφά. Όχι, κανείς. Ποιος ήταν, ποιος σε θυμήθηκε? Το 112 ήταν, λέει μη βγούμε έξω και θα βρέξει. Οκ, εδώ πες το 112. Και να λέγαμε να πούμε, πού να πάμε, μπορούμε. Το πράδιο. Μα αλλά ακούω έξω τι γίνεται. Υπάρχει σαν την βροχή. Δεν πιστεύω να σκάβεις καμιά τρύπα πάλι και να πλημμυρίσουμε μέσα. Όχ, έχω αρχίσει να σκάβω τώρα. Δεν με κλείσει. Μαράκα να μπουν τα νερά θα γίνει εδώ. Τι να κλείσω τώρα? Ό,τι έγινε της γλυφάδας. Τι να κλείσω? Τι έγινε? Είδα, βεβαίως είδα τι έγινε. Φύγαν τα νερά. Ναι. Σήμα. Και από εδώ δεν είναι μακριά η γλυφάδα. Θα κατέβουν τίποτα νερά, θα μας πούνε εδώ μέσα. Τι θα γίνει? Στον πρώτο όροφο δεν θα φτάσουν. Ναι, δεν θα φτάσουν. Και από κάτω θα φτάσουν. Με το σκουπιδιάρικο, είδες. Στο δεύτερο φτάσαν, όχι στον πρώτο. Άκου τι λέει. Έχεις δίκιο ρε. Άσε να λέω. Μετά σου λέει να βγεις έξω, πού να πας? Εργατικά ατυχήματα. Πλημμύρες, τροχέα. Μην κάνεις όνειρα τρελά, κάτσε εδώ που είναι καλά. Κοίτα τι γίνεται έξω. Κατακλυσμός του Νόα είναι αυτός, δεν είναι βροχές. Τώρα ρε μαλά, πέσαν τα τουβάρια στα σχολεία ρε μαλά, το είδες. Τι πράγμα είναι αυτό? Τώρα που του πέσει ο δαιμοσύμβανος στο κεφάλι. Αυτό πάλι που το πας. Γιατί τα νοσοκομεία τρώνε οι ασθενείς μαζί με τα περιστέρια ρε μαλά. Ενώ εδώ σου λέω ζωάρα. Το σχολείο ζητά 5.000 ευρώ για να κάνει επισκευές, ξέρεις. Να φτιάξουν τη φυλακή, ζήτησε 10.000 ευρώ να αναβαθμίσει τη φυλακή, να μας φέρουν πισίνες,
ψισταριές, τα πάντα, τα πάντα. Γιατί Τσικνοπέμπτη είναι. Ναι, καλά. Και ξέρεις τι τους είπα, τους φαίνεται να πάρει προτεραιότητα στο σχολείο, πάρε μεγάλη. Πιάνε το φυλακό και του λέω, γιατί να πας στα σχολεία και να μην φτιάξεις τις φυλακές. τι σου είπε? Οι φυλακές έχουν περισσότερες να είναι. Μου λέει φυλακές περισσότεροι, να και έχουν οι εγκληματίες από τα παιδιά που θέλουν να μάθουν γραμμάτα. Ναι ρε μεγάλε του λέω, ναι ρε μεγάλε του λέω, οι φυλακισμένοι έχουν προτεραιότητα. Ξέρεις γιατί? Σχολείο μια φορά πήγαμε, δεν θα ξαναπάμε. Φυλακή είμαστε κάθε μέρα. Έτσι ρε, έτσι. Τον έσπισαμε. Έτσι και τι είπε, τι είπε. Δεν μίλαγε. Έτσι μπράβο, έτσι. Που λέει μαλάκα, πού να σου λέω τι έπαθα ρε μαλάκα. Τι έγινε πάλι. Τι έγινε. Ξαφνικά εκεί που μου έρθει παιδί μου. Θυμόμουν να μην και πάρει ήμουν. Τον είχα πάρει, τον ήμουν, δεν πάει εσύ τον είπα. Και που ήμουν και έπαιρνα να τον ήμουν. Τι ήταν μαλάκα, ξέρεις. Στο 112. 112. Πέσανε μηνύματα, μη βγαίνετε λέει και πλημμύρες και αυτά. Μαλακή. Και τελικά. Βγαίνω έξω, δεν κάνω. Τι μαλακίες μάλιστα. Κι όμως δεν έκανε μαλακίες. Ξεμιγάμε το βγαίνω. Χάει μια μπόρα, δεν σου λέω μπόρα. Τέτοια μπόρα έχω να δω τον κατακλυσμό του νόημα. Μου φύρτε και ο νόημα να μαρκάει την κυβωτό του και έφαγε κλείσου. Λέει ο Βασιλιό μου, πού μαρκάς την κυβωτό σου μέχρι. Sorry ρε φίλε, νομίζω ότι ήταν ο κατακλυσμός κι άλλης. Φου, να σκεφτείς στη Γλυφάδα, μας παρέσυραν τα νερά μας. Έφερε από κάτω, από το βουνό κάτι νερά. Έφερε νερό, αφέτε ρε μάρα. Τι πράγμα είναι αυτό. Αφού ο άλλος το άφησε τα μάτια του και πήγε και ανήκει από τις σκότωσες σκάφους. Με κυκλοφορεί πιάνε. Θα χρειαζόμαστε σε λίγο και βάρδιες. Όσο φύγαμε τα μακροχοπέδιλα σου, να πάω να πάρω μια φρατσόρα πίσω από τη αναπνευστήρα. Μην γίνει τίποτα και φτάσει στο νερό 5 μέτρα και δεν μπορεί να αναπνεύσω. Πρέπει να μάθεις και κολύμπη. Άσχημα καιρικά φαινόμενα είχαμε στη Γλυφάδα. Βλέπουμε τις εικόνες. Βλέπετε, σαν χήμαρο στα νερά κατεβαίνουν. Γίνεται πάνικος. Είδαμε και είδατε και αυτό το σκουπιδιάρικο εδώ. Δείτε. Έχει σπάσει τον αγωγό και φεύγουν τα νερά. Φανταστείτε να μένετε σε αυτή την πολυκατοικία στον πρώτο όροφο, να βγείτε ξαφνικά στο μπαλκόνι σας και να κοιτάτε το νερό. Οι πλημμύρες είναι πάρα πολύ καταστροφικές. Τα νερά φεύγουν σαν χήμαρος, λασπόνερα. Ρίξε στα λασπόνερα, τα δικά μου όνειρα. Ναι, στη Γλυφάδα γίνεται τέτοιος χαμός που οι εικόνες είναι πραγματικά σκληρές. Απομακρύνετε σας παρακαλώ τα παιδιά από τις οθόνες. Δεν πρέπει να βλέπουν τέτοιες σκληρές εικόνες, δεν μάθαμε που δεν τις βλέπουν και από το παράθυρο. Το Δεσάντηρα Show όμως εξασφάλισε αποκλειστικό πλάνο. Έχουμε στείλει στη Γλυφάδα το ρεπόρτερ μας, τον Νίκο το ρεπορτάκι. Νίκο μας ακούς, ναι, βρίσκεσαι. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε στη Γλυφάδα. Το νερό βλέπουμε είναι πάρα πολύ. Έχει φτάσει σχεδόν στα 2 μέτρα. Πια 2 μέτρα, με 2 μέτρα θα κολυμπούσε αυτή τη στιγμή. Αλλά θέλουμε να γινόμαστε υπερβολικοί όσο μπορούμε. Έτσι είμαστε εμείς οι δημοσιογράφοι. Ναι, ακριβώς έτσι όπως τα λέτε. Βρίσκομαι εδώ στη Γλυφάδα και όπως βλέπετε βρέχει πάρα πολύ και οι δρόμοι έχουν γίνει ποτάμια, όπως βλέπετε εδώ. Πάμε λίγο από εδώ. Όπα. Άνθρωπος είσαι καλέ! Άνθρωπος είσαι καλέ! Τι έπαθες εσύ καλέ! Όχι, τι ήταν αυτό! Βρισκόμουν στο σπίτι, ναι. Βρισκόσασταν στο σπίτι. Κατρούσατε. Καθώς έβγαινα στην περάντα. Ναι, στην περάντα, ναι. Βλέπω, άρχισε να βρέχει. Ναι, μπράβο. Άρχισε να βρέχει Καταρακτοδός. Μπράβο. Ξύδι. Ξυφία. Όχι, βαλσάμι. Ξαφνικά έρχεται ένας χήμαρος. Ωραία. Και με παρασένει. Και εμένα μας μιλάμε μια λάσπη. Άλλο να το λέω και άλλο να τη βλέπεις. Να ρωτήσω κάτι, τι δουλειά θέλω να τρέξω από το σπίτι σας. Βγήκα στην περάντα. Τι θέλατε να κάνετε στην περάντα. Να μαζέψω τα ρούχα. Τα είχα αφήσει
απλώνει και μου στέλνει το 166. Το 112 στέλνει. Το 112 είναι. Στέλνει το 112. Μήνυμα, μείνετε μέσα επικίνδυνες κακοκαιρία. Αυτό Αναγιά σου. Τι να κάνω, βγήκα να τα μαμπριά μου τα κονερά θα σκοτωθούν. Πήγαν να τα μαζέψω. Ξαφνικά ήρθε ο Χίμαρος και με παρέσυρε. Με παρέσυρε τώρα, μάνα μου γάμο τα νερά. Και γιατί να βρεις. Από το σοκ που έπα, βρέθηκα μέσα στο φρεάτιο. Ήταν ανοιχτό κάνα αντιπλημμυρικά έργα. Και είχα αφήσει το φρεάτιο ανοιχτό. Και έπεσες μέσα. Σωστά. Ωραία. Τι... Δράμα η κατάσταση. Αφού ένας απέναντι τραγουδούσε βρέχει. Γάμω τα νερά σου, γάμω τα νερά. Γλιστράει. Και ακόμα βρέχει. Πώς θα γυρίσω στο σπίτι μου τώρα. Πού μένετε? Σάμπος, ξέρω τώρα πια δεν βλέπω δρόμο για να καταλάβω. Πρόσεχε αμάξι. Βλέπω ποδοσφαιρό. Όχι, τι πάθαμε. Ποτάμια. Βλέπω. Δεν μπορώ να καταλάβω αφού πήρα τηλέφωνο το λιμενικό να μου δώσει συντετασμένες. Και τι έγινε, σας βοήθησε? Όχι. Όχι. Τώρα γαμώ τα νερά, γλιστράει, γαμώ. Και πώς θα πάμε τώρα σε ένα σπίτι? Θα κολυμπήσω. Έχετε μπρατσάκια? Όχι. Πάνω ξέρετε? Ναι, ήμουνα κολυμπητής στο σχολείο και βουτούσα και στα Θεοφάνεια. Άμενες. Αφήγα μου τα νερά σου. Αφήνω τώρα, πηγαίνετε κι εσείς να φύγω κι εγώ κολυμπώ. Σου έπεσα γάμω τα νερά μου έπεσα σήμερα γάμω. Σκοτώνονται συνέχεια άνθρωποι. Το σωματείο μπαίνει μπροστά. Να σταματήσει λοιπόν αυτή η ασυνοσία. Τώρα μην πάμε στα θύματα του κομμουνισμού. Ποια θύματα? Πάλι του κομμουνισμού. Τι τυφλοί είσαστε. Σας τυφλώνει ο αντικομμουνισμός σας. Ντροπή σας. Ντροπή σας. Τι ζήσατε? Έχετε πήγα τη μάνα σας στην Σοβιετική Ένωση. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Άλλο ένα ενάντια εναντίον είναι κοντά σας και απόψε. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα πάρα πολύ σοβαρό και δυσάρεστο ζήτημα, θα λέγαμε. Ένα ζήτημα που κεραυνώνει, θα λέγαμε, την επικαιρότητα. Αλλά ας δούμε ένα σχετικό βίντεο, σας παρακαλώ. Τη φωνική έκρηξη στο εργοστάσιο της Βιολάντα διαδέχονται στιγμές και δευτερόλεπτα πανικού. Οι τραυματισμένοι υπάλληλοι προσπαθούν να βρουν διέξοδο διαφυγής. Κάποιοι τα καταφέρνουν επειδή έτυχε να βρίσκονται κοντά στην έξοδο. Άλλοι επειδή έπεσαν σε υπόγειο και προστατεύτηκαν. Από καθαρή τύχη, για λίγα εκατοστά και δευτερόλεπτα. Για το ζήτημα αυτό θα μας μιλήσει σε ζωντανή σύνδεση η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, Σοφία Βούλτεψη. Κυρία Βούλτεψη, καλησπέρα και χαιρόμαστε που είστε απόψε κοντά. Εγώ δεν χαίρομαι, καθόλου δεν χαίρομαι. Τι γιατί, ακόμα δεν αρχίσατε, κράζετε τη Νέα Δημοκρατία και το Μητσοτάκη. Δηλαδή, ο Μητσοτάκης φταίει για όλα. Σ' ακούω τόση ώρα για το άλλο φταίει η κυβέρνηση, για το άλλο φταίει η Νουδού, για το άλλο φταίει ο Μητσοτάκης. Σταματήστε αυτό το παραμύθι επιτέλους. Μα ποιο παραμύθι, μα καταρχήν δεν με αφήσατε καν να σας ρωτήσω αυτό που ήθελα. Με πιάσατε από τα πολύ καλά έκανα. Είναι μούτρα αυτά. Έχεις κοιταχτεί ποτέ σπίτι σου σε κάτω? Δεν θα μούτρα. Τέλος πάντων, στο θέμα μας. Στο
Στο εργοστάσιο της Γιολάντα, 5 εργάτριες έχασαν τη ζωή τους από ένα σοβαρό εργατικό. Φταίμε εμείς σαν κυβέρνηση. Γι' αυτό τα μπισκότα. Είναι γνωστό ότι οι έλεγχοι που κάνει η επιθεώρηση εργασίας είναι πολύ λίγοι. Να μην πάτε στη Γιολάντα. Όχι, δεν υπάρχει, δεν ξέρω πολύ καλά. Σας λέω ότι δεν τολμάει να πάει τίποτα, δεν ξέρετε. Δεν μου λέτε κύριε δημοσιογράφε, μήπως είστε κομμουνιστής, εγώ. Ναι, εσείς. Τι σχέση είναι αυτό τώρα, ξέρετε τι εργατικά ατυχήματα συνέβαιναν στη Σοβιετική Ένωση. Ναι, μα αν δεν κάνουμε λάθος, στη Σοβιετική Ένωση δεν πήγατε τη μητέρα σας. Καλά, σας παρακαλώ. Μα δεν μπορώ με αυτά που αυτό, δεν μπορώ. Εξαιτίας σας συμβαίνουν ένα σωρό ατυχήματα και εσείς το μόνο που κάνετε είναι να προσπαθείτε να αποδείξετε ότι δεν φταίτε. Θα σας σταματούσα κύριε δημοσιογράφε, αλλά σέβομαι τις οικογένειες των θυμάτων. Είπατε σεβασμός. Μισό λεπτό. Ακρίβεια, αναρχία, Άρης Πρωτοσέλτη, όχι σίγμα. Σαλάμι, σαλιγκάρι, σύστημα υγείας. Έχει μια φωτογραφία ενός οικοανοχής εδώ. Τι να. Α, ωραία, το βρήκα. Σεβασμός, συνώνυμο. Εκτίμηση, υπόλοιψη, τιμή. Αντίθετα. Α, ναι, Νέα Δημοκρατία. Βλέπετε, είναι ντροπή να μιλάτε εσείς για σεβασμό. Όταν βγαίνετε στα κανάλια και μετά ζητάτε και τα αρέστα. Ποια αρέστα. Σας ζήτησα εγώ, μη χειριότερα. Σας έδωσα εγώ ποτέ χρήματα για να αγοράσετε κάτι. Όχι τέτοια αρέστα. Εννοώ. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει η ανευθυνότητά σας και η αγένειά σας. Ποια ανευθυνότητά μας. Είστε δρασείς. Ντροπή σας να τα λέτε. Είστε η πιο ανεύθυνη κυβέρνηση. Εγώ νόμιζα πως είστε ένας σωστός και σοβαρός δημοσιογράφος σαν τον κύριο Πορτοσέλτε. Αυτόν πρέπει να έχετε όλοι σαν πρότυπο. Δεν πάμε να αποχωρήσω από αυτή τη συζήτηση, διότι δεν οδηγεί πουθενά. Πού πάτε! Δεν μου είπατε ακόμη για το δυστύχημα στο εργοστάσιο. Πες τα μόνοι σου. Εγώ αποχωρώ. Αποχωρώ. Ζήτω η θρησκεία, ζήτω η νέα δημοκρατία. Ζήτω η νέα δημοκρατία. Ρε, άκουσες τη για Αλεξοπούλου. Όχι, ποια είναι αυτή καλή. Θα λέγω ότι ο Τζάμπας πέθανε. Ο Τζάμπας πέθανε. Ναι. Ποιο Τζάμπα λένε. Ο Τζάμπας μάγκα, ποιο Τζάμπα. Έτσι, ο Τζάμπας πέθανε. Ένα τίποτα Τζάμπα και δεν το ξέρω. Νίκια στα ύψη, σούπερ μάρκετ στα ύψη, βενζίνες, πετρέλαια στα ύψη, θέρμανση στα ύψη. Τι είναι Τζάμπα σε αυτή τη χώρα και δεν το ξέρω. Το οξυγόνο, ξέρω εγώ ήλιος, τι να σου πω. Το φαινό πάνω να το ιδιωτικοποιήσουν. Αν τώρα αυξήθηκαν τα πρόστιμα στα μέσα μαζικής μεταφοράς από 60€ χωρίς εισιτήριο το πήγαμε 100€. Αυτό εννοεί μάλλον. Γιατί άμα παίρνεις χωρίς εισιτήριο Τζάμπα παίρνεις. Άρα δεν πληρώνεις. Ποιος Τζάμπας, και τα πάντα πληρώνουν. Αφού ο πανταχού παρόν που τα πάντα πληρώνει ο Θεός, τίποτα. Και αυτός δεν πληρώνει. Βρήκα. Πληρώνουμε εμείς. Βρήκα τη λύση. Θες να πας κάπου, θα πας με τα πόδια. Με τα πόδια. Τουλάχιστον κάποια στιγμή θα φτάσεις. Σωστός. Έχεις ένα point. Φέρνε απ' όλα. Δεν πληρώσουνε. Φέρε κι άλλο. Φέρε κι άλλο και δεν έχει να πληρώσουμε. Σήμερα είμαστε η μεταβή και ψήφους. Έχεις εσύ κανένα φράγκο. Βερεσέ, φίλε, Βερεσέ. Τι Βερεσέ, ο Τζάμπας πέθανε. Άλλη Αλεξοπούλου μας βρήκε μάρακα. Ο Τζάμπας πέθανε. Να μας πει αυτό που είπε ένας άλλος πριν κάτι χρόνια. Ο Τζάμπας πέθανε. Μα τα λέμε τίποτα δεν έχεις εδώ. Πρέπει να πληρώνουμε και όλα. Ζεις πληρώνεις, πεθαίνεις, πρέπει να πληρώσεις την κυρία. Τίποτα δεν έχεις σε αυτό το κόσμο. Ένα κράτος μας έρχεται και αυτό μας το χρεώνει. Τι να πω εμένα. Τσάμπας που βγήκε η άλλη και λέει Τσάμπας πέθανε. Μετά όμως τα γύρισε. Καλά. Και εκπαιδευτική τη ζητάει μάλλον. Παίρνει 800€ μισό και δίνουμε 500 στο ίδιο. Με μας μένει και κάτι. 400 δεν θα... Δεν μας μείνει και κάτι σου λέει. Δεν σου λέει. Το επιστρέφουμε πίσω 2 νίκια. Πού είναι αυτά τα νίκια. Ναι ρε φίλε. Πού είναι αυτά. Έχεις δει εσύ αυτά τα νίκια που λένε. Το σύστημα έπεσε την άλλη φορά το δεκέμβριο. Σου λέει όπου νίκια πίσω. Πάει 7 τα λεπτά. Ψάρα και σε μωρέ εσύ με 800€. Που μου παίρνεις πάνω από 1.000 μισό. Μην στείλει την τέτοια σου την αμαξέρα σου που στην πληρώνω είναι 5€. Γιατί κάπου που λες όπερα μάνα. Έλα μπορεί και ζεις εσύ με 800€. Και να σου πω εγώ μετά ο Τσάμπας, ποιος Τσάμπας πέθανε. Για μου το ρε μαλάκα. Τι ακούμε ρε μαλάκα. Εμείς πίνουμε, αυτοί είναι τις μαλάκες. Μήπως και αυτοί μαθαίνουν σε κρυφά. Πίνουν, έρχονται και πίνουν εδώ τίποτα και μετά βγαίνουν και τα λένε αυτά που λένε. Και εμείς παίρνουμε κάτι, τα χαλάμε όλα εδώ και πίνουμε. Τι δεν πληρώνουμε κιόλας γιατί δεν έχουμε. Πίνουμε τον κόσμο. Πιάσε άλλο ένα. Απόψε το φεγγάρι. Σ' άλλο έχουν προκαλέσει οι δηλώσεις της κυρίας Αλεξοπούλου περί Τσάμπα πέθανε. Η ίδια δήλωσε, μπορούμε να δούμε το βίντεο,
Για να πάει να υπηρετήσει, κύριε Αλεξοπούλου, ένας δάσκαλος, για να πάει να νοικιάσει ένα σπίτι, όταν παίρνει 8 εκατοστάρικα. Το τζάμπα πέφτει και έχει πεθάνει χρόνια τώρα. Το τζάμπα δεν υπάρχει και όλοι θέλαμε το τζάμπα. Την άκουσατε ξεκάθαρα. Για τους εκπαιδευτικούς στα νησιά οι οποίοι αδυνατούν να πληρώσουν τα νίκια, είπε ότι το κράτος σας επέστρεψε 2 ενίκια. Που πριν λίγο καιρό, το Δεκέμβρη, είχε γίνει ένα φιάσκο και με αυτό. Τέλος πάντων, η ίδια βγαίνει και λέει: ο Τσάμπας πέθανε. Μια κυρία η οποία πάει τσάμπα στο γραφείο της με το αμάξι τσάμπα που είναι η βενζίνη, διότι το πληρώνει ο λαός. Έχει το σπίτι της τσάμπα φυσικά, διότι πάλι εμείς τα πληρώνουμε. Άρα εμείς την πληρώνουμε. Άρα ναι, όταν σε πληρώνει κάποιος άλλος, μπορείς να βγαίνεις και να λες: ο Τσάμπας πέθανε. Όταν δεν έχεις όμως ούτε ένα ευρώ και αναγκάζεσαι να τα βγάζεις δύσκολα πέρα, φυσικά για σένα ο Τσάμπας πέθανε. Το παρακάτω βίντεο που εξασφάλισε το The Satira Show θα σας δείξει τι ακριβώς είπε η κυρία Αλεξοπούλου και τι πήρε πίσω. Διότι η ίδια ζήτησε συγγνώμη για αυτό, λίγο καθυστερημένα βέβαια, το συγγνώμη είναι συγγνώμη. Και από τότε που βγήκε το συγγνώμη, όπως λέμε, χάθηκε το φιλότιμο. Βέβαια, νεοδημοκράτες και φιλότιμο δεν πάνε. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα που την κάνουμε σε κάποια άλλη δημοσιογραφική εκπομπή. Κοιτάξτε εδώ τι πες, κοιτάξτε εδώ τι πες. 10 ευρώ η μικρή φέτα. Η μικρή φέτα, 10 ευρώ. Κυρία Αλεξοπούλου, εσείς εδώ. Ναι, μόλις γύρισα από μια κηδεία. Ποιος πέθανε? Ο Τσάμπας. Ο Τσάμπας. Αρχίσατε πάλι τα ίδια και τα ίδια. 800 ευρώ παίρνω και τα 400 πάλι για το ενίκιο. Και τι θες να κάνουμε, δεν σου επέστρεψε η Νέα Δημοκρατία 2 ενίκια πίσω. Όχι, δεν μου τα έχει επιστρέψει. Ακόμα περιμένω να μου τα επιστρέψει. επιστρέψει. Περιμένεις. Για να ψάξω καλύτερα. Τι είσαι εκπαιδευτικός? Ναι, δάσκαλος. Το κατάλαβα. Δάσκαλος που δίδασκε, τέλος πάντων. Έχεις και παράπονα. Ο Τσάμπας πέθανε. Δεν θες να πληρώσεις? Πλήρωνε, κύριε. Μα πώς, αφού δεν μου φτάνουν. Δεν σου φτάνουν? Δεν μου φτάνουν. Και τα 2 νίκια που πήρατε? Δεν πήρα κανένα νίκη. Α, μήπως θες να σου δώσουμε μια πολυτελέστατη βίλα να στα πληρώνουμε και όλα δωρεάν? Εμείς να σου δώσουμε και κανένα αμάξι να πηγαίνεις στη δουλειά σου? Μα εσάς αυτά δεν σας κάνουν. Άλλο. Εγώ είμαι βουλευτή. Πώς θα είναι? Α, ναι, βέβαια, βέβαια. Άλλα έχετε εσείς οι βουλευτές. Σε τι σπίτι μένετε και πληρώνετε 400 ευρώ? Μένω σε ένα πάρα πολύ μικρό σπίτι που το μπάνιο είναι μέσα στην κουζίνα. Μαζί με την κουζίνα είναι το μπάνιο. Και έχει και ένα δωμάτιο. Έχει και ένα δωμάτιο, ναι. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι πολυτελέστατο σπίτι. Στο κάτω-κάτω, αν δεν θες να πληρώσεις, να πας στην Ομόνια με ένα ποτήρι να κάνεις το ζητιά. Ποια Ομόνια, Αχαΐα μένω. Στην Αχαΐα πήγαινε. Τι στην Αχαΐα, δεν πάει κανείς στην Αχαΐα. Αν θες κάτι τσάμπα, να, είδα προχτές στα σκουπίδια ένα πολυτελέστατο χαρτόκουτο από πλυντήριο πιάτων, ξέρεις τι ωραίο ήταν. Θα σου στοιχείς και τσάμπα. Να πάρεις αυτό, να το στήσεις έξω από έναν κάδο, να μένεις εκεί. Κοροϊδεύετε, κοροϊδεύετε τώρα. Ο Τσάμπας πέθανε. Ξεχάστε τα αυτά που ξέρετε, τσαμπατζίδες, μπατατζίδες. Θα πληρώσεις. Ο Τσάμπας πέθανε. Είτε σου αρέσει άνοιγμα θες να πας στο χαρτόκουτο που σου λέω. Άμα μπράβο, ο καθένας έχει παράπονα, δεν φροντίζει νουδού. Δεν σας επέστρεψε 2 νίκια. Δεν το είπατε τρίτη φορά που δεν έχω τον νίκιο. Δεν μου έπαιξε κανένα ενίκιο. Ο Τσάμπας πέθανε. Αυτό. Ο Τσάμπας πέθανε. Παίρνω πίσω τη δήλωσή μου, ζητώ συγγνώμη. Το παράκανα, ο Τσάμπας όντως πέθανε. Αυτά που λέει. Αφήσαμε τώρα να ψώνουμε την ησυχία Μάιντε. Και εσείς όλα παράπονα είστε. Τι άλλο να κάνει πια για αυτός ο Μητσοτάκης, τι άλλο να δώσει. Τα έχει δώσει όλα ό,τι ήταν να δώσει. Δεν μας τον... Εδώ, του άλλου του βουλευτή, 1.800 ευρώ και δεν του περισσεύει τίποτα. Και θέλετε να σας περισσέψουν εσάς με 800 ευρώ. Έλα, μην τρελάτε. Ωραίο. Άσε κάτω το σουκάκι, έχει ξεκινήσει η εκπομπή. Δεν κυρίες και κύριοι, αλλά συγγνώμη, σήμερα τρώγα κι εγώ. Συγκνίζω. Ελπίζω να το διασκεδάσετε. Εμείς το διασκεδάσαμε πάρα πολύ μαζί σας. Αυτό ήταν το The Satira Show για σήμερα. Ακολουθούν παρασκήνια και εμείς τα λέμε την επόμενη Πέμπτη ξανά στις 10 με το δεύτερο επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο δεν πρόλαβαμε να σας δείξουμε κάποια βίντεο όπως τις δηλώσεις του Donald Trump. Είχαμε τον Donald Trump σήμερα, αλλά δεν προλάβαμε να σας το δείξουμε. Θα το δείτε στο επόμενο επεισόδιο την επόμενη Πέμπτη. Αυτό το Σάββατο στα social media Facebook, Instagram και TikTok του The Satira Show. Αυτό το Σάββατο είναι η μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Θα μπορείτε να απολαύσετε ένα σκετσάκι που ετοιμάσαμε για τον Άγιο Βαλεντίνο. Όσοι συντονιστείτε σε TikTok, ξαναλέω, Instagram και Facebook. Όσοι περιμένετε στο YouTube, θα το δείτε στο επόμενο επεισόδιο την επόμενη Πέμπτη. Αυτά από μας. Φιλιά και την επόμενη Πέμπτη ξανά εδώ στις 10 να ανοίξουμε μαζί τον ασκό της επικαιρότητας. Γεια σας. Κέντρο ελέγχου προστής. Όχι, μου αρέσει το κέντρο. Φυγά, κοκό. Ρε, κάτι έπαθε ο Φρέδα. Σταμάτα. Κυρίες και κύριοι, η Φρέδα ξέρει ότι σε κριτικής χώρος είναι η Φρέδα. Μαύρη δικά. Τρέξει, ξεκόλλησε, πάμε. Κυρία Αλεξοπούλου, εσείς εδώ. Ναι, μόλις γύριζα από μια κηδεία. Τι κηδεία? Ποιος πέθανε, ναι. Α, το ίδιο.
singing in the rain, I'm singing in the rain, I'm singing in the rain. Τι σε 120... Τι ήταν ρε? 123 β. Τι σε 100... Ξυλούρις. Ξαφνικά όλα λατρούδια μου τα νερά. Όχι πάλι παντήλια. Ακούει. Μεγάλε τι έβαλε Πλούταρχο. Ακούει. Άσε το Πλούταρχο. Άσε το Πλούταρχο και επικοινωνήσε. Άσε το Πλούταρχο και επικοινωνήσε. Μην πεθάνεις και στο γύρισμα τώρα. Έχω πνιγεί από τα γέλια. Δεν μας βγαίνει με τίποτα αυτό το πνιγεί. Θα ακουδούσε. Βρέχει. Μαλάκα θα σκοτώσω κάτι. Όπα, κέντρο. Κέντρο λέω. Εγώ είμαι το κέντρο. Καμώ. Πτήση 100. Αυτή έφυγε χθες. Αυτή η πτήση έφυγε χθες. Θα πάρω λίγο. Πανανευρικό.